Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Milka Green. Εγώ είμαι η Δέσποινα και σήμερα θα δείξουμε πόσο εύκολα μπορούμε να πλέξουμε αυτή την πλεκτή κορδέλα. Είναι ιδανικό βίντεο και για αρχάριους, για άτομα που ξεκινάνε τώρα να δημιουργούν μέσω του πλεξίματος. Λοιπόν, εμείς θα πλέξουμε σήμερα γυναικεία κορδέλα. Θα σας πω και στην πορεία και τις διαστάσεις που θα χρειαστεί να την πλέξουμε. Θα πάρω ένα νηματάκι το οποίο πλέκεται με νούμερο 3 με 4 νούμερο βελονάκι. Εγώ παίρνω νούμερο 3,5. Οπότε κοιτάξτε και εσείς να έχετε το αντίστοιχο. Αυτό που θα χρειαστείτε είναι το νηματάκι που πλέκεται με νούμερο 3,5 βελονάκι. Ένα βελονάκι νούμερο 3,5. Μία βελόνα πλεξίματος. Και το μέτρο μας. Για να μπορούμε να μετρήσουμε το πλεκτό μας. Αν δεν έχετε το μέτρο, θα προσπαθήσω να βάλω κάτω στις πληροφορίες του βίντεο τις διαστάσεις για τις πλεκτές κορδέλες. Πόσο περίπου δηλαδή πρέπει να το πλέξετε. Πάμε εμείς να ξεκινήσουμε να πλέκουμε την κορδέλα μας. Θα πάρω το νηματάκι και θα ξεκινήσω με τον αρχικό μου κόμπο. Γυρίζω το νήμα με αυτόν τον τρόπο πάνω στα δύο μου δάχτυλα. Θα πάρω το βελονάκι, θα πάρω το νηματάκι έτσι και θα το τραβήξω. Ωραία. Έχει έξω φοβερό αέρα. Μπορεί να ακούγεται λίγο η τέντα απ' έξω λόγω του αέρα. Λοιπόν, αφού έχουμε δημιουργήσει τον αρχικό μας κόμπο, θα ξεκινήσουμε να πλέκουμε 20 αλυσιδάκια, 20 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 αλυσίδες. Αφού έχουμε πλέξει τώρα τις 20 μας αλυσίδες, θα αφήσουμε εδώ πέρα το πρώτο αλυσιδάκι και θα μπούμε εδώ στο δεύτερο. Αφήνουμε το πρώτο αλυσιδάκι και μπαίνουμε στο δεύτερο. Βάζουμε μέσα το βελονάκι, παίρνω νήμα, το βγάζω προς τα έξω από τη θηλιά, παίρνω νήμα και το περνάω και από τις δύο μου θηλιές. Και έτσι έχουμε δημιουργήσει το πρώτο μας άριχτο. Αυτή η κορδέλα θα πλεχτεί μόνο με άριχτα, οπότε δεν θέλω να αγχώνεστε ότι έχει ποδαράκια, μισά ποδαράκια κτλ. Θα πλέκουμε μόνο με άριχτα. Έχουμε πλέξει το πρώτο μας άριχτο. Τώρα θα μπαίνουμε μέσα σε κάθε αλυσιδάκι και θα πλέκουμε από ένα άριχτο. Βάζω το βελονάκι τώρα στην επόμενη μου θηλιά, δηλαδή στο επόμενο μου αλυσιδάκι. Παίρνω νήμα, το βγάζω προς τα έξω, παίρνω νήμα και το τραβάω και από τις δύο μου θηλιές. Το ίδιο θα κάνω σε όλα τα αλυσιδάκια. Θα βάζω μέσα το βελονάκι, θα παίρνω νήμα, θα το βγάζω προς τα έξω, θα παίρνω νήμα και θα το περνάω και από τις δύο μου θηλιές, ώστε να μπορώ να δημιουργώ το άριχτο. Πάμε να πλέξουμε, έχουμε πλέξει 1, 2, 3 και πάμε να πλέξουμε, σύνολο θα πρέπει να έχουμε 19 άριχτα. Έχουμε πει 3, πάμε για το τέταρτο, το πέμπτο, το έκτο, νούμερο 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 και εδώ στο τελευταίο αλυσιδάκι 19. Και έτσι έχουμε τελειώσει την πρώτη μας σειρά. Πλέκουμε τώρα ένα αλυσιδάκι, γυρίζουμε το πλεκτό μας από την άλλη μεριά και θα ερχόμαστε τώρα, δεν θα παίρνουμε μέσα κανονικά στο πόντο, θα ερχόμαστε εδώ που είναι οι θηλιές και θα μπαίνουμε εδώ στην πίσω θηλιά. Δηλαδή έχουμε πλέξει ένα αλυσιδάκι, γυρίσαμε το πλεκτό μας και θα έρθουμε εδώ στην πρώτη θηλιά από πίσω, θα βάλουμε το βελονάκι μας,
Θα πάρουμε νήμα, θα το φέρουμε προς τα έξω, θα πάρουμε νήμα και θα το περάσουμε και από τις δύο θηλιές μαζί. Και πάλι έτσι δημιουργούμε ένα άριχτο στην πίσω μεριά του πλεκτού μας. Συνεχίζουμε και στον επόμενο πόντο, στους επόμενους πόντους και πλέκουμε το ίδιο. Ερχόμαστε στην πίσω θηλιά εδώ πέρα, βάζουμε το βελονάκι μας μέσα, παίρνουμε νήμα, το τραβάμε προς τα έξω, παίρνουμε νήμα και το περνάμε και από τις δύο θηλιές ώστε να δημιουργηθεί το άριχτο. Έχουμε πλέξει 2 και σύνολο θα πρέπει να πλέξουμε πάλι και για τη δεύτερη σειρά 19 άριχτα. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 και το τελευταίο τώρα άριχτο θα μπούμε μέσα κανονικά και θα το πλέξουμε. Γιατί αν το πλέξουμε στην πίσω θηλιά δημιουργεί έτσι κάποια μικρά κενά και δεν θα φαίνεται ωραίο. Οπότε εγώ προτείνω, βέβαια μπορείτε να το πλέξετε πάλι από την πίσω θηλιά, αλλά εγώ προτείνω να βάλετε το βελονάκι κανονικά μέσα, όχι δηλαδή στην πίσω θηλιά, κανονικά μέσα και να πλεχτεί το άριχτο κανονικά. Πάντα στην τελευταία θηλιά θα το κάνουμε αυτό. Τώρα βλέπουμε ότι ξεκινάει η πλέξη λάστιχο και αρχίζει και φαίνεται. Πλέκουμε ένα λυσιδάκι, γυρίζουμε το πλεκτό μας και θα συνεχίσουμε πάλι το ίδιο. Πάντα θα μπαίνουμε και θα πλέκουμε τα άριχτά μας στην πίσω θηλιά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 και το 19ο θα μπαίνουμε, έχουμε πει το τελευταίο άριχτο, το 19ο θα μπαίνουμε κανονικά και θα το πλέκουμε, όχι στην πίσω θηλιά, ώστε να φαίνεται πιο σταθερό εδώ και να μην μας δημιουργεί κενά. Τώρα, θα συνεχίσετε πάλι το ίδιο. Θα πλέκετε ένα λυσιδάκι, θα γυρνάτε το πλεκτό και πάντα θα πλέκουμε τα άριχτα στην πίσω θηλιά του πλεκτού. Και πάντα θα έχουμε 19 άριχτα. Αν είστε καινούργοι και τώρα μαθαίνετε να πλέκετε, καλό είναι να τα μετράτε ένα-ένα ώστε να μην χάνετε τους πόντους. Λοιπόν, θα συνεχίσω το πλέξιμο και όταν θα φτάσω, θα πάρω το μέτρο μου και θα μετρήσω το πλεκτό μου και θα πρέπει να έχω τώρα για γυναικεία κορδέλα, θα θέλω να έχω 48 με 49 περίπου, να έχω φτάσει 48 με 49 περίπου πόντους, εκατοστά. Οπότε θα κλείσω το βίντεο εδώ ώστε να μην καθυστερούμε άλλο και όταν φτάσω στους επιθυμητούς πόντους, πλέκοντας πάντα ένα λυσιδάκι και πάντα τα άριχτα στην πίσω θηλιά του πλεκτού και κλείνοντας πάντα με, το 19ο άριχτο το κλείνουμε κανονικά και φτάσω τώρα στα επιθυμητά εκατοστά, ανοίγω το βίντεο για να δούμε πώς θα συνεχίσουμε με την κορδέλα μας. Λοιπόν, εγώ έχω τελειώσει και έχω φτάσει να το μετρήσουμε μαζί. Είναι περίπου το έχω φτάσει περίπου στα 49 μισό, τόσο βγαίνει. Τώρα εκεί 48, 49, 50, εκεί κυμαίνεται το γυναικεία κορδέλα. Αν θέλετε να είναι πιο χαλαρή ή πιο σφιχτή, εγώ τη θέλω να είναι χαλαρή.
Αν τη θέλετε δηλαδή σφιχτή, κάντε την 48 εκατοστά. Αν την θέλετε χαλαρή στο κεφάλι, σας προτείνω να την κάνετε 49 με 50 εκατοστά εκεί. Πάνω κάτω ένας πόντος, δεν έχει πολύ μεγάλη διαφορά στην κορδέλα που θα πλέξετε. Λοιπόν, εδώ βλέπετε ότι έχω τελειώσει. Η κορδέλα μας θα φαίνεται κάπως έτσι, το πλεκτό μας. Τώρα αυτό που θέλω να κάνετε είναι να πλέξετε ένα λυσιδάκι στον αέρα, να τραβήξετε αρκετό νήμα και να κόψετε το νηματάκι. Και τραβάτε εδώ πέρα το νήμα σας και είναι εντάξει. Εγώ λίγο να σηκώσω την κάμερα, ώστε να φαίνεται τώρα πώς θα κάνουμε την ένωση και την κορδέλα μας. Λοιπόν, τώρα πώς θα το ενώσουμε. Έχω περάσει το νήμα από τη βελόνα μου, έχουμε πει. Θα έρθετε τώρα έτσι όπως είναι και θα ενώσετε τις δύο μεριές στην ίδια ευθεία και μετά θα έρθετε κάπου εδώ στη μέση, νοητά, και θα το κλείσετε έτσι. Έχω εδώ πέρα το νήμα μου και θα έρθω και θα πάρω όλες τις μεριές μαζί, δηλαδή την αρχή, θα περάσω τη βελόνα μου και θα περάσω το νήμα μου. Και θα έρθετε εναλλάξ, θα μπαίνετε μέσα, θα πιάνετε τώρα και τις 4 μεριές, έτσι όπως είναι. Και θα ράβετε την κορδέλα με αυτόν τον τρόπο. Κοιτάξτε να περνάει η βελόνα από όλες τις μεριές πρέπει να περάσει, να μην ξεχάσετε κάποια, για να μην δημιουργηθεί κενό. Ωραία, και αφού έχω φτάσει εδώ στην άκρη, πάλι συνεχίζω το ράψιμο, να γυρίσω πάλι πίσω. Είναι πάρα πολύ εύκολη η κορδέλα αυτή, από τις πιο εύκολες, και ό,τι χρώμα και να επιλέξετε να την φτιάξετε, πάντα δείχνει ωραία. Τώρα που θα φτάσετε στο τέλος, θα πάρετε αυτό το νηματάκι που είχαμε ξεκινήσει την αρχή να πλέκουμε και θα δημιουργήσετε 2 έτσι κόμπους, θα φτιάξετε. Ωραία. Θα κρύψω τώρα και λίγο το νηματάκι εδώ πέρα, όσο μπορώ, και θα κόψω το νήμα μου. Και εδώ αυτό το περίσσιο που περίσσεψε, πάλι θα το κόψω, να φύγει. Λοιπόν, τώρα το έχουμε πλέξει έτσι. Αυτή είναι η πίσω μεριά. Θα το γυρίσετε και αυτή είναι η μπροστά. Αυτό ήταν το βίντεο, κορίτσια και αγόρια, γιατί από όσο βλέπω τα στατιστικά, το κανάλι μου μας παρακολουθούν και αγόρια. Να δώσω και τα φιλιά μου στην Κύπρο, Γερμανία που μας παρακολουθείτε. Λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι. Θα σας βάλω τώρα φωτογραφία και στο τέλος που θα τη φοράω. Ελπίζω να σας άρεσε. Και όπως είπαμε, κάτω από το βίντεο θα προσπαθήσω να βάλω με βάση την ηλικία πόσα εκατοστά θα χρειαστεί να το πλέξετε. Ωραία, αυτό ήταν το βίντεο. Θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Φιλιά πολλά!